Καλησπέρα φίλες και φίλοι από το Tinos Beach. Μόλις ολοκληρώθηκε η πρώτη μέρα του τουρνουά του Tinos Cup. Έχουμε κοντά μας εδώ τον υπεύθυνο της διοργάνωσης, τον Αντώνη Φόσκολο. Για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά διοργανώνεται το συγκεκριμένο του τουρνουά. Με απόλυτη επιτυχία θα λέγαμε, Αντώνη. 600 παιδιά, 650 είναι περίπου. 7 ομάδες με επιπλέον τμήματα, ουσιαστικά είναι 11 οι ομάδες. Έτσι, γιατί κάθε ομάδα έχει έρθει και με επιπλέον τμήματα. Ακριβώς. Να πούμε και τα αποτελέσματα της πρώτης μέρας πριν μας πει και τα υπόλοιπα ο Αντώνης. Έχουμε εδώ πέρα κοντά μας λοιπόν το παιδικό. Κέρδισε ο Μικρασιατικός με 2-1 τα Μελίσια και το Κερατσίνι το Pops με 4-0. Άρα προηγούνται στη βαθμολογία με 3 βαθμούς οι δύο ομάδες, οι οποίες παίζουν μεταξύ τους αύριο, οπότε στις 11 η ώρα το πρωί, οπότε καταλαβαίνουμε ότι είναι ένα ντέρμπι έτσι σημαντικό. Έτσι. Λοιπόν, εφηβικό σήμερα. Ο Μικρασιατικός κέρδισε τον Παστίνου με 2-0. Ο Παληνιακός είχε ρεπό, αυτός ο όμιλος είναι με 3 ομάδες. Και αύριο παίζει Μικρασιατικός, Παληνιακός. Αν τον πάρει το μάτς αυτό ο Μικρασιατικός, λογικά περνάει στο τελικό, Αντώνη. Πάμε στο παμπεδικό. 3-2 κέρδισε το Κερατσίνι τον Παστίνου και 6-2 ο Παληνιακός το Μικρασιατικό. Οι δύο ομάδες λοιπόν με 3 βαθμούς, Παληνιακός και Κερατσίνι, προπορεύονται στη βαθμολογία. Και αύριο παίζουν Κερατσίνι Παληνιακός, επίσης ένα ντέρμπι κορυφής, και Παστίνου Μικρασιατικός. Το τελευταίο τους χαρτί ίσως για να διεκδικήσουν κάτι καλύτερο στη βαθμολογία. Και τέλος τα τζουνιοράκια. 3-0 Ολυμπιακός Παλίνη στο Κερατσίνι. Και ο Παστίνου 4-0 τη δεύτερη ομάδα του Κερατσίνιου, γιατί κατέβηκε με τα τζουνιοράκια με 2 ομάδες στο Κερατσίνι. Οπότε αύριο έχουμε Ολυμπιακός Παλίνης Παστίνου και Κερατσίνι 1 με Κερατσίνι 2. Αυτά είναι λοιπόν τα σημερινά αποτελέσματα. Με αρκετά γκολ. Αντώνη, παρότι τα παιδιά ήταν κουρασμένα, έτσι. Και παρόλο που έχει τόση ζεστή έξω, ήταν βροχή τον γκολ. Έτσι. Είναι πολλά γκολ. Η χαρά των over. Σε αντίθεση με το Euro, βλέπουμε η χαρά του Under. Τι μπορούμε να πούμε για τη σημερινή μέρα, σαν μια πρώτη μέρα, Αντώνη? Σαν μια πρώτη μέρα θα έλεγα ότι ξεκίνησε πάρα πολύ καλά. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Όλα ήταν οργανωτικά πολύ καλά στημένα, δεν υπήρχαν καθυστερήσεις. Τα παιχνίδια κλείσανε σε πολύ καλό σημείο, θα έλεγα. Δεν υπήρχαν καθόλου παρεκτροπές και υπήρχαν σε πολύ ομαδικά πλαίσια τα παιχνίδια. Νομίζω ότι η σημερινή μέρα ήταν ένας πολύ καλός ιονός για το ότι πρόκειται να γίνει στη συνέχεια. Έτσι, γιατί τώρα ξεκινάμε ουσιαστικά. Τώρα ξεκινάμε. Έχουμε 4 μέρες ακόμα. Μπράβο, έχουμε 4 μέρες. Είναι κάτι που ήταν μια πολύ καλή αρχή και με την τελετή έναρξης που προηγήθηκε, που τα παιδάκια πήραν τα δωράκια τους, τις μπλούζες τους, τα βραχιολάκια τους, όλα αυτά τα ωραία σημαντικά. Πιστεύω δηλαδή ότι τα καλύτερα έρχονται τις επόμενες ημέρες. Οπότε αύριο τι πρέπει κλείνοντας να περιμένουμε, Αντώνη? Αύριο θα περιμένουμε μια πιο κουραστική ημέρα, γιατί οι περισσότερες ομάδες θα παίξουν 2 παιχνίδια. Και το πρωί, έτσι. Ναι, θα έχουν αγωνιστική και το πρωί και το απόγευμα. Και σίγουρα είναι κάτι που είναι κουραστικό για τα παιδιά. Αλλά πιστεύω ότι είναι τέτοιο το μέρος εδώ πέρα που περνάνε τόσο ωραία που δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Ναι, και είδαμε και μετά, έτσι, η πισίνα ήταν γεμάτη, η παραλία ήταν γεμάτη από τα παιδιά, από τις χαρές τους, ήταν έτσι, μια όμορφη ατμόσφαιρα. Όταν γεμίζει ο τόπος με παιδιά, νομίζω είναι το καλύτερο για όλους, έτσι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε κλείνοντας, θα πούμε κάτι άλλο, Τόμι? Όχι, τίποτα. Τις επόμενες μέρες θα πούμε τα... Ωραία, εμείς θα είμαστε εδώ πέρα καθημερινά. Από τις 20 Ιουνίου σήμερα, δηλαδή Δευτέρα, έως και το Σάββατο 25. Βέβαια το Σάββατο δεν θα υπάρχουν αγώνες, νομίζω. Είναι η μέρα αναχώρησης. Μέχρι τις 24 λοιπόν είναι όλοι οι αγώνες. Περιμένουμε μεγάλο ενδιαφέρον.